Σήμερα αφήνουμε πίσω μας τη Βενετία και ταξιδεύουμε στο Μιλάνο. Για να φτάσουμε όμως εκεί πρέπει να περάσουμε από μια κατάσταση αρκετά γνώριμη για τα δικά μου δεδομένα. Ξανά στο τρέξιμο, γιατί πώς τα καταφέρνω κάθε φορά και φτάνω τελευταία στιγμή στην ώρα που είναι ανοιχτό το λεωφορείο. Και μείνετε μέχρι το τέλος, γιατί αυτό δεν ήταν τίποτα μπροστά στο τι επρόκειτο να μου συμβεί. Θεέ μου. Για την ώρα όμως, ας επιστρέψουμε στην αρχή. Στα καλά νέα πρόλαβα ευτυχώς το λεωφορείο και μιας και το ταξίδι ήταν κάποιες ώρες, κάθισα και σκέφτηκα τους λόγους που μας οθούν να ταξιδέψουμε. Έτσι, γενικότερα, μπορεί απλά να θέλουμε να φύγουμε από την καθημερινότητα ή να θέλουμε να ζήσουμε μια εμπειρία που δεν έχουμε ξαναζήσει. Ή ειδικότερα στο συγκεκριμένο ταξίδι, έφτασα στο συμπέρασμα ότι δεν υπάρχει που περνάω για να πάω να συναντήσω μια κοπέλα, ρε φίλε. Stop όμως λίγο. Εδώ δεν είμαστε για να αναλύσουμε τα προσωπικά μου πέρσι τον Οκτώβριο. Είμαστε για να δούμε το Μιλάνο. Οπότε λέω να τα αφήσουμε αυτά στην άκρη και εγώ να σας πω ότι είμαι ο Ηλίας και καλώς ήρθατε στο Μία Μέρα στο Μιλάνο. Όπως καταλαβαίνετε, θα φτάσει βράδυ στο Μιλάνο. Αυτό που θα κάνουμε ουσιαστικά να πάρουμε το μετρό για να πάμε στο κέντρο. Και τώρα είμαστε προς το κέντρο. Δεν μένω ακριβώς κέντρο, μένω 2 στάσεις του μετρό λίγο πιο έξω. Και πάω στο hostel να κάνω το check-in, γιατί πάλι έχω αργήσει. Κατά κάποιο τρόπο πάλι τα κατάφερα. Γενικότερα, έτσι όπως έχω φανταστεί, το πλάνο είναι ότι γυρνάω στο hostel, κάνω το check-in μου, αφήνω πράγματα και βγαίνω να δω το Μιλάνο το βράδυ. Τώρα, αν ξαφνικά αυτό γίνει, πηγαίνω στο hostel, κάνω check-in και με παίρνει ο ύπνος, εντάξει, αυτό είναι άλλη ιστορία. Γενικότερα η διαδρομή τώρα μέχρι να φτάσω από το μετρό στο hostel δεν είναι και καλύτερη δυνατή. Ενώ το hostel βρίσκεται σε αρκετά κεντρικό δρόμο και πάλι είναι λίγο σκοτεινά, δεν είναι τόσο ενθαρρυντικά να περπατάς το βράδυ μόνο. Βρήκαμε το hostel, εδώ είναι που θα μείνουμε 2 βράδια. Λοιπόν, μέχρι στιγμής στο hostel μου έχει κάνει πάρα πολύ θετική εντύπωση. Πήγα, άφησα τα πράγματά μου τώρα μέσα, αλλά είχε κόσμο, οπότε προφανώς δεν μπορούσα να γράψω. Και τώρα θα αρχίσουμε τη βόλτα μας στο Μιλάνο. Και κοιμήθηκα. Οπότε πάμε με τη μία στο επόμενο πρωί. Μαλακία. Βρέχει πάρα πολύ. Δηλαδή σε βαθμό που ναι, δεν είναι για να βγεις. Αλλά πρέπει να βγούμε. Δυστυχώς ή ευτυχώς. Και το θέμα είναι ότι δεν έχω ομπρέλα. Πήραμε την απόφαση, θα βγούμε. Προφανώς, εντάξει, δεν υπήρχε περίπτωση να μην πάω κάπου και να μείνω μέσα επειδή βρέχει. Το θέμα που πρέπει να διευθετηθεί αμέσως είναι ότι χρειάζομαι ομπρέλα, οπότε πρέπει να πάω να αγοράσω. Αν και αυτό είναι αδιάβροχο, φοράω Vans, αν βραχούνε τώρα θα είμαι όλη μέρα με βρεγμένα παπούτσια και δεν είναι κάτι το οποίο θέλω αυτό. Oh, thank you very much. Thank you. Thank you. Τι έγινε ρε, μήπως είμαστε τυχεροί σήμερα. Τρίτο μας Carrefour, βρήκαμε ομπρέλες. Επιτέλους. Τώρα μένει να διαλέξω καμία. Λοιπόν, την πήραμε, να τη ομπρέλα μας. Που έχω και ομπρέλα στη Θεσσαλονίκη και ήμουνα λέω να την πάρω, τώρα θα χωρέσει, δεν θα χωρέσει. Στο backpack, τελικά δεν την πήρα και τελικά χρειάστηκε. Πάντα έτσι συμβαίνει. Λοιπόν, πίσω μου νομίζω όπως μπορείτε να δείτε φαίνεται το πιο χαρακτηριστικό σημείο του Μιλάνου, στην Duomo. Εντάξει, τώρα δεν θα πω κάτι πρωτότυπο, αλλά νομίζω ότι είναι με διαφορά το πιο όμορφο σημείο αυτής της πόλης και ένα από τα πιο όμορφα σημεία γενικότερα που έχω δει εγώ σε πλατεία. Δυστυχώς ο καιρός μας το χαλάει λίγο, είναι η αλήθεια, και αναγκάζομαι να κατεβάσω συνέχεια την κάμερα και να την καθαρίζω. Μόνο θετικό που βρίσκω αυτή τη στιγμή με αυτόν τον καιρό, άμα είχε καλό καιρό, λογικά θα είχε ακόμα περισσότερο κόσμο. Όσον αφορά το ναό τώρα, πραγματικά δεν νομίζω ότι μπορώ να πω κάτι. Είναι πανέμορφος, είναι τεράστιος, έχει απίστευτη λεπτομέρεια και ενώ γενικά ακούγεται για το Μιλάνο ότι δεν έχει πάρα πολλά πράγματα να δεις, θεωρώ ότι αυτό το σημείο εδώ πέρα αξίζει ταξίδι μόνο γι' αυτό. Μπορεί να μην αξίζει πολλές μέρες, αλλά αξίζει να το δείτε, είναι πάρα πολύ όμορφο.
Αν γυρίσουμε την κάμερα λίγο προς τα εδώ ακριβώς, θα δούμε την Γκαλερία Βιτόριο Εμμανουέλε. Ένα πάρα πολύ μεγάλο εμπορικό, το οποίο περιέχει πολλές μάρκες. Πέρα από το πόσο πραγματικά όμορφο είναι σαν κτίριο, προφανώς εκεί πέρα μπορείτε να κάνετε και τα ψώνια σας από ένα σωρό γνωστές εταιρείες. Προσωπικά θα πω ότι δεν νομίζω ότι μου λείπει κάτι αυτή τη στιγμή. Οπότε ας συνεχίσουμε, γιατί έχουμε ένα μικρό ταξιδάκι μπροστά μας. Ότι θέλω να μου πούνε εμένα τώρα ότι αυτό εδώ είναι απλά ο κεντρικός σταθμός, έτσι. Αυτό το ακραίο κτίριο εδώ πέρα. Που είναι το μεταξύ πραγματικά πανέμορφο, μόνο να κάθεσαι να το κοιτάς. Και είναι ο κεντρικός σταθμός. Μου βρέχει πάρα πολύ, δεν μπορώ να βγάλω άλλο πλάνο, έχει βραχεί και όλη η κάμερα. Μπαίνω μέσα. Εντάξει, τώρα ό,τι είδατε από αυτό, παρακαλώ να υπάρξει μια κατανόηση εδώ πέρα, έτσι. Πάρτε τώρα εδώ εσωτερικό κεντρικού σταθμού. Δεν νομίζω ότι έχω ξαναδεί κάτι τόσο όμορφο σε σταθμό, ας πούμε. Το μέρος που βλέπετε εδώ πέρα, ας πούμε, είναι το κεντρικό hub των τρένων. Η εισιτήρια βγάζετε από κάτι ειδικά μηχανήματα που έχει σε όλο το χώρο εδώ τριγύρω. Είναι πολύ εύκολο, θα το βγάλετε μέσα σε ένα λεπτό και το εισιτήριο μοιάζει κάπως έτσι. Κάνει focus τώρα η κάμερά μου. Έτσι. Για να πάτε από τον κεντρικό σταθμό του Μιλάνου στο Como κάνει 5 ευρώ και 20 λεπτά. Έχει τρένα γενικά, απλά είναι από διαφορετικές στάσεις. Οπότε εγώ που έχασα το προηγούμενο από τον κεντρικό σταθμό έπρεπε να περιμένω σίγουρα ένα 40 λεπτό. Επίσης, πολύ σημαντικό, το τρένο που παίρνετε πάει προς Λοκάρνο. Δεν λέει προς Como ή προς κάτι τέτοιο, λέει Λοκάρνο. Αυτό παίρνετε και φτάνει. Οπότε αυτό εδώ πίσω με το τρένο μας και έχουμε να πάμε στο Como. Ελπίζω να μην βρέχει όπως εδώ. Εδώ είναι ο σταθμός, όπως μπορείτε να καταλάβετε βρέχει και εδώ αρκετά, δυστυχώς. Πρέπει εγώ μες στη βροχούλα να κάνω το περπάτημά μου για να πάμε να δούμε το Como. Θα βγάλω τώρα και την ομπρέλα αν μπορέσω από εδώ πέρα και είμαστε απόλυτα προετοιμασμένοι για κάθε καιρική συνθήκη. Λοιπόν, τώρα που είμαστε ακριβώς? Το Como είναι ένα μικρό χωριουδάκι λίγο έξω από το Μιλάνο, το οποίο είναι πάρα πολύ τουριστικό, έχει μια λίμνη και είναι γενικότερα πάρα πολύ όμορφο. Είναι μια αρκετά οικονομική και ωραία εκδρομή να κάνετε αν έρθετε στο Μιλάνο, το οποίο γενικότερα δεν έχει και πάρα πολλά αξιοθέατα, έχει όμως ωραία πράγματα τριγύρω του. Όπως βλέπετε και γύρω μου, δεν έχουμε φτάσει ακόμα στη λίμνη. Εδώ πέρα, ας πούμε, να είναι έτσι το κέντρο, έχει διάφορα μαγαζάκια, είναι γενικότερα πολύ όμορφο, αλλά προφανώς το πιο ωραίο κομμάτι του είναι η λίμνη. Και αυτή θα πάμε να δούμε. Τώρα βάζω στοίχημα πριν φτάσουμε εκεί και πριν τη δω, ότι θα έχει τόσο ομίχλη έτσι και βροχή, ας πούμε, όπου δεν θα φαίνεται τίποτα. Βρεθήκαμε στη λίμνη. Βασικά δεν είμαστε ακόμα ακριβώς κοντά στη λίμνη, αλλά τη βλέπω μπροστά μου και μπορείτε να τη δείτε αυτή τη στιγμή πίσω μου. Έχω μείνει άφωνος, είναι πάρα πολύ όμορφα. Τώρα έχω πιάσει τη μία άκρη, ας πούμε.
για όσους έχουν έρθει ή έρθετε κάποτε, την άκρη όπου οδηγεί σε έναν πίδακα με νερό και θέλω να περπατήσω μέχρι εκεί πέρα, να το δω και από κοντά και μετά να γυρίσω και να πάω από την άλλη άκρη. Να κάνετε στο κόμμο και εγώ θα σας το συνιστούσα γενικά, αλλά δεν θα το κάνω γιατί έχει πολύ χαλιά μέρα. Βάρκες όπως αυτή λειτουργούν σαν μεταφορικά μέσα και εσείς μπορείτε να πάρετε μια τέτοια και απλά να κάνετε τη βόλτα σας στη λίμνη. Πιστεύω θα είναι πάρα πολύ ωραία. Σίγουρα θα το έκανα κι εγώ, απλά λόγω του καιρού δεν νομίζω ότι είμαι σε θέση να το κάνω, γιατί και αυτή τη στιγμή βρέχει. Μπορεί να βρέχει πάρα πολύ ψηλά, αλλά και πάλι δεν ξέρεις τι μπορεί να πιάσει την ώρα που είμαστε μέσα στη λίμνη. Τώρα πηγαίνουμε προς εκείνη την κεντρική προβλήτα που έχει μέσα στην μέση της λίμνης. Ίσως είναι το πιο όμορφο σημείο, γιατί μπαίνεις και μέσα εδώ πέρα στη λίμνη. Έχοντας γυρίσει αρκετά τη λίμνη λοιπόν, αποφάσισα να κάνω μια τελευταία βόλτα στα στενάκια της πόλης και να επιστρέψω στο hostel. Χάσατε λίγο την επιστροφή και αυτό γιατί ο καιρός έξω δεν παλεύεται καθόλου. Τα καλά νέα είναι ότι άλλαξα, έκανα μπάνιο και πλέον είμαι έτοιμος ξανά. Λοιπόν, κόντρα σε όλα τα προγνωστικά, φύγαμε τελικά από το hostel. Πήγα, πήρα έτσι κάτι μπισκότο από το σούπερ μάρκετ να φάω γιατί είχα 0 ενέργεια. Τώρα θα πάμε προς το κέντρο, προς την Duomo. Το hostel μου είναι γύρω στα 20 λεπτά, οπότε έχουμε 20 λεπτά περπάτημα μπροστά μας. Ένα tip που θα μπορούσα να σας δώσω, αλλά είναι τόσο προφανές και μόνο εγώ δεν το κάνω. Φοράτε Vans και σταράκια και τέτοια παπούτσια. Φορέστε κανένα αθλητικό όταν πηγαίνετε ταξίδια. Θα σας βοηθήσει προφανώς πάρα πολύ. Εγώ δεν το κάνω ποτέ. Πηγαίνοντας προς το κέντρο λοιπόν, θυμήθηκα πριν κάποιο καιρό ένα φίλο μου να μου λέει ότι ήθελε να κάτσει μία παραπάνω μέρα στην Ιταλία για να έχει την ευκαιρία να δει την Duomo το βράδυ. Και πλέον μπορώ να καταλάβω το πόσο δίκιο είχε. Και μιας και το βίντεο σιγά σιγά τελειώνει, θα ήθελα να σας αφήσω με τον τρόπο που μοιράστηκα εκείνη τη μέρα με τους φίλους μου το τι μου είχε συμβεί. Πριν από αυτό όμως να σας ευχαριστήσω που ήσασταν σε ακόμα ένα ταξίδι μαζί μου, ένα ταξίδι αρκετά σημαντικό καθώς ήταν το τελευταίο πριν αφήσω τα πολιτικά και βάλω το χακί. Οπότε εμείς θα τα πούμε σε κάποιο άλλο βίντεο και απολαύστε το τι έπαθα τώρα. Λοιπόν, αφού δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο, θα κάνω ένα story time με το τι μου συμβαίνει αυτή τη στιγμή. Εγώ είμαι στο Μιλάνο και πρέπει να πάω στην Πολόνια, όπου από την Πολόνια θα πάρω αεροπλάνο για να γυρίσω πίσω στη Θεσσαλονίκη. Ο σταθμός που παίρνει στο Flixbus εδώ στο Μιλάνο είναι εκτός της πόλης. Είναι ας πούμε στην πρώτη τελευταία στάση του μετρό. Εγώ μένω στο κέντρο. Ωραία. Το οποίο είναι γύρω στην 1 ώρα και 20 με 1 ώρα και 30 λεπτά απόσταση από εδώ πέρα που είμαστε τώρα. Και εδώ έρχεται η πρώτη ταλαιπωρία που σήμερα κάνουν γενική απεργία, μετρό, τραμ, τρένα και οτιδήποτε. Πάω να μπω στο μετρό, στο M1 για να έρθω εδώ πέρα και κλειστά, τα πάντα κλειστά. Λέω ωραία, καλά πήγε αυτό. Πάω να πάρω ένα λεωφορείο που έδειχνε ότι ερχόταν πάλι εδώ, δεν ήρθε ποτέ. Και να έχω τώρα εγώ 1 ώρα για να διασχίσω μια απόσταση 1,5 ώρα για να φτάσω να πάρω το λεωφορείο στις 8.30. Και πατάω ένα τρέξιμο / περπάτημα γιατί πέθανα κάθε 2 λεπτά από το τρέξιμο. Και με τα πολλά και τα λίγα φτάνω γύρω στις 8:40, που ήταν καλό γιατί το λεωφορείο έδειχνε ότι έχει καθυστέρηση και ότι θα ερχόταν γύρω στις 9. Τέλος πάντων φτάνω εδώ πέρα, μουσκεμα τελείω, μουσκεμα ρε, μουσκεμα. Βγάζω μπλούζες μέσα εδώ πέρα, τίποτα ρε, σκουπίζω με κάνω, αλλάζω
Και λέω εντάξει, τουλάχιστον μπορώ να πάτησα όλο αυτό το τρέξιμο, αλλά φτάσαμε. Λοιπόν, τώρα φτάνει 11 η ώρα και το λεωφορείο, το μπουρδέλο το λεωφορείο ακόμα δεν έχει έρθει. Ακόμα δεν έχει έρθει. Κάπου έχει κολλήσει λένε και τίποτα, ακόμα περιμένει ο Ηλίας εδώ πέρα. Και το θέμα είναι ότι εγώ πρέπει να φτάσω. Καλά, για τους μαύρους κύκλους εδώ πέρα δεν το συζητάω καθόλου. Τέλος πάντων, πρέπει να φτάσω από Μπολόνια μέχρι τις 7 η ώρα το πρωί. Βασικά πια 7 πετάω. Μέχρι τις 5 η ώρα πρέπει να είμαι Μπολόνια. Με ένα χάος γενικά, αλλά cool. Εντάξει, τελική θα χάσω μόνο το αεροπλάνο. Εδώ έχω μια κοπέλα, μια Ιταλίδα, μιλάει με το αγόρι της που είναι στην Μπολόνια. Και λέει ναι, θα πάω να δω το αγόρι μου και κλαίει ρε μαλάκα. Εγώ που θα χάσω την πτήση μου, μωρή, τόσα λεφτά έδωσα. Τι 3 ώρα, μαλάκα, τι 3 ώρα ρε μαλάκα. Τι 3 ώρα. Εγώ που θα μείνω, εγώ έχω κάνει check-out, Flixbus, έχω κάνει check-out από τις 11 η ώρα το πρωί και είμαι στους δρόμους, το καταλαβαίνεις, δες στο μάτι μου. Δες στο μάτι μου, δεν είναι καλά. Και με έχεις 3 η ώρα και μου το ανακοινώνεις έτσι απλά, άλλαξε. Δεν πειράζει ρε, έλα στις 3. Εδώ θα είμαστε εμείς, το λεωφορείο εδώ θα είναι. Ξέρω